Κατερίνα Μποτζάκη θα πάμε τώρα, γιατί και εκεί έχουμε εξελίξεις. Είχαμε έρευνες της αστυνομίας για Χρυσή Αυγή. Ακριβώς, Πόπη, και προχώρησαν σε 3 συλλήψεις μελών της Χρυσής Αυγής σε Χανιά και Ηράκλειο. Να πούμε ότι στην επιχείρηση συμμετείχαν περισσότεροι από 25 αστυνομικοί της Υποδιεύθυνσης Ασφαλείας Χανίων και Ηρακλείου και πάντα βεβαίως με παρουσία εισαγγελικού λειτουργού. Για το Ηράκλειο αναλυτικά, Πόπη, να πούμε ότι συνελήφθη ένας 27χρονος και ένας 34χρονος, στην κατοχή των οποίων βρέθηκαν διάφορα αντικείμενα, μαχαίρια, εκενωτές ηλεκτρικού ρεύματος, κοντάρια, περισσότερα από 38, και κατηγορούνται για παράβαση της νομοθεσίας περί όπλων. Μάλιστα. Στα Χανιά συνελήφθη ένας 34χρονος, ο οποίος φαίνεται, Πόπη, ότι ήταν νοσταλγός του Χίτλερ, καθώς εκτός από τα μαχαίρια που βρήκαν στην κατοχή του οι αστυνομικοί, βρέθηκε και με πλούσιο φωτογραφικό υλικό με φωτογραφίες του Αδόλφου Χίτλερ. Από το kandianews.gr η Κατερίνα Μποτζάκη μας ενημέρωσε από την Κρήτη. Σε ευχαριστούμε πολύ, Κατερίνα. Και πάμε και μέχρι την Κρήτη. Η Κρητική, όταν πηγαίνετε βόλτα, περίπατο, μέσα από πάρκα ή αλσίλια, έχετε το νου σας, διότι μια καινούρια κομπίνα έχουν στήσει κάποιοι για να μπορέσουν να ληστέψουν αθώους περαστικούς. Τι κάνουν λοιπόν, Κατερίνα Μποτζάκη, μέσα από το kandianews.gr? Μία ληστεία διαφορετική από τις άλλες. Ούτε υπό την απειλή όπλων, ούτε υπό την απειλή μαχαιριών, αλλά υπό την απειλή σκύλου. Το περιστατικό σημειώθηκε προχθές στο πάρκο Γεωργιάδη στο Ηράκλειο, όπου 2 Ηρακλειώτες, έχοντας το σκύλο δίπλα τους, τρομοκράτησαν 3 νεαρούς Ηρακλειώτες, οι οποίοι επέστρεφαν από τη διασκέδασή τους. Προσπάθησαν λοιπόν οι νεαροί να διασχίσουν το πάρκο, όταν μπροστά τους είδαν ένα σκύλο και 2 Ηρακλειώτες, οι οποίοι τους απειλούσαν πως αν δεν τους έδιναν τα ποσά που είχαν μαζί τους, αλλά και τα κινητά τους τηλέφωνα, τότε θα έβαζαν το σκύλο να τους επιτεθεί. Στη θέα βεβαίως του αγριεμένου ζώου, οι 3 Ηρακλειώτες υπέκυψαν, έδωσαν τα τηλέφωνα που είχαν, τα κινητά μαζί τους και ό,τι χρήματα βεβαίως είχαν στις τσέπες τους. Αυτό που θα πρέπει να πούμε βέβαια, Πόπη, είναι ότι ο ένας εκ των 3 θυμάτων είχε ένα κινητό το οποίο δεν ήταν τελευταίας τεχνολογίας, δεν άρεσε στους δράστες και του το επέστρεψαν. Αυτό δεν το έχω ακούσει. Σε ευχαριστούμε πολύ, Κατερίνα. Καλημέρα στην Κρήτη.